Στις 2 το μεσημέρι στο κημητήριο Χολαργού θα τελεστεί η κηδεία του ηθοποιού Βαγγέλη Ρωμιού. Ο 36χρονος ηθοποιός άφησε την τελευταία του πνοή τα ξημερώματα της 1ης Φεβρουαρίου. Ας παρακολουθήσουμε ένα αφιέρωμα στη θεατρική, κινηματογραφική και τηλεοπτική του πορεία. Τι πουλιά είναι αυτά? Γαλοπούλες, κύριε διοικητά. Μάλιστα. Ελπίζω να είναι νόστιμα, ε. Αγλύφετε τα δάχτυλά σας. Κοίτα, μην τα απολυψίσεις και λιώσουν. Θέλω το φαγητό να έχει αισθητική. Τι να έχει? Εξήγησε στο μάγειρα την αισθητική. Ο Βαγγέλης Ρωμιός έφυγε γρήγορα από κοντά μας και αδικαιολόγητα. Μπάκα! Από τη σχολή του Καρόλου Κουν βρέθηκε στο σανίδι του σημαντικού θεάτρου, χαρίζοντας στιγμές γέλιου και περισυλλογής με τον εξωστρεφή μαγνητισμό του. Θα στείλω αηδόνια του βουνού, πουλιά του παραδείσου. Να σου κρατάνε συντροφιά. Ώσπου να'ρθώ μαζί σου. Πιασάρικο. Καλλιγραφικά. Σε λευκό μαρμαράκι. Στο κοινό έγινε γνωστός από τις τηλεοπτικές σειρές Γοργόνες και Αστέρας Δραχούλας. Στο θέατρο συμμετείχε και στις εμπορικές επιτυχίες Αχ, αυτά τα φαντάσματα σε σκηνοθεσία Γιάννη Κακλέα, Η Ηλίθιοι σε σκηνοθεσία Πέτρου Φιλιππίδη, ενώ την τρέχουσα σεζόν ήταν στο Εθνικό Θέατρο στην παράσταση Per Gid. Σύντομα θα ανέβαινε για τρίτη σεζόν το θεατρικό έργο που έγραψε και πρωταγωνιστούσε Χαρτοπόλεμος. Στον κινηματογράφο συμμετείχε μεταξύ άλλων στις ταινίες Το Γάλα και Το Ταγκό των Χριστουγέννων. Για όσους τον γνωρίσαμε, θα μας λείψει το πνεύμα, το χιούμορ και η μοναδική του ενσυναίσθηση. Καλό ταξίδι, Βαγγέλη. Ιδού γάρε Βαγγελίζομαι ημίν χαράν μεγάλη.